γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα είμαι πολύ χαρούμενος γιατί θα κάνω ένα διαγωνισμό με όσπρια Φενεού. Ξέρετε πολύ ότι μένω στο Φενεό. Οπότε ο φίλος μου ο Κώστας ο Κουρούσιας μου είχε δώσει 2 καλάθια με 5 συσκευασίες του κιλού το καθένα να τα μεταφέρω σε εσάς. Οπότε ο διαγωνισμός θα τρέξει στο προφίλ μου, στο Facebook, μπορείτε να μπείτε και να πάρετε συμμετοχή. Εγώ σήμερα θα σας δείξω φάβα, έτσι, πώς κάνουν τη φάβα, οπότε θα δείτε και πόσο βραστερά είναι τα όσπρια του Φενεού. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτό είναι ένα καλάθι με τα προϊόντα που έχει ο φίλος μου ο Κουρούσιας από τα αγροκτήματα Κουρούσια. Υπάρχουν κάποια όσπρια τα οποία εγώ ειλικρινά σας μιλάω δεν τα ήξερα και θα τα δοκιμάσω. Μαύρη φακή. Έτσι. Φασόλια ροβίτσα. Φάβα. Φασόλια Φενεού. Μαυρομάτικα. Φακή απλή. Έχει πληγούρι. Έτσι. Ρεβίθια. Και βρώμη, νυφάδες βρώμης. Θα φτιάξω 2 καλάθια των 5 κιλών, έτσι δηλαδή 5 συσκευασίες και θα μπουν σε διαγωνισμό στο προφίλ μου στο Facebook για να τα μεταφέρω σε εσάς. Αυτό είναι το δώρο από τα αγροκτήματα Κουρούσια. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε στην άκρη. Πάμε λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε φάβα με καραμελωμένα κρεμμύδια, έτσι. Εγώ θα χρησιμοποιήσω από τα αγροκτήματα Κουρούσια όπως σας είπα. Να μπείτε στο προφίλ μου, γίνεται ο διαγωνισμός με 5 συσκευασίες, 2 καλάθια να κερδίσετε, να δοκιμάσετε τα προϊόντα του τόπου μου. Λοιπόν, θα πάρω ένα φλιτζάνι σε ένα κόσκινο, άλλο ένα, θα τα πλύνω πάρα πολύ καλά. Αφού έπλυνα καλά τη φάβα μου θα τη μεταφέρω σε μια κατσαρόλα. Θα προσθέσω νερό καυτό. Βάλτε νεράκι, μην το φοβηθείτε, περίπου 1 λίτρο. Θα το βάλω στη φωτιά μου. Θα κόψω ένα κρεμμύδι. Σε χοντρές φέτες, έτσι κι αλλιώς θα πρωτοποιήσουμε μετά. Λοιπόν, τη φάβα μας, 2 φλιτζάνια, ένα κρεμμύδι, έτσι. Θα βάλω ελαιόλαδο, θα βοηθήσει να μην φουσκώνει, να μην φουσκώσει πάρα πολύ και αρχίζει και χύνεται προς τα πάνω, έτσι. 50 γραμμάρια το ελαιόλαδο, θα βάλω πιπέρι και δεν βάζετε τίποτα άλλο μέχρι να βράσει η φάβα. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχει ξεκινήσει ο βρασμός, θα βράσετε περίπου για 40 με 50 λεπτά, έτσι. Από τη στιγμή που ξεκινάει ο βρασμός χαμηλώνουμε στη μέση, έτσι, και το αφήνετε να βράσει. Τώρα, πώς καταλαβαίνετε ότι είναι έτοιμη? Θα δείτε, θα διαλυθεί το κρεμμύδι, θα διαλυθεί και η φάβα. Αυτό θέλουμε στην ουσία. Δηλαδή βλέπετε τώρα φαίνεται η φάβα μέσα, όταν είναι έτοιμη θα διαλυθεί. 50 λεπτά μετά η φάβα μας είναι έτοιμη, βλέπετε είναι λίγο σφιχτή. Εγώ τι έχω κάνει? Έχω πάρει και έχω σουρώσει λίγο ζουμάκι και το έχω αφήσει στην άκρη. Σε περίπτωση που μου σφίξει πάρα πολύ, αν και η φάβα τρώγεται σφιχτή, σε περίπτωση που σφίξει πάρα πολύ μπορείτε να βάλετε λίγο ζουμάκι από αυτό και να το διαλύσετε. Έτσι, να την ανακατέψετε. Λοιπόν, με ένα ραβδομπλέντερ ή με ένα μπολικόφτη μπορείτε να το μεταφέρετε, θα πολτοποιήσουμε. Ωραία. Θα προσθέσω λίγο αλάτι. Λίγη καπνιστή πάπρικα.
να δώσει λίγο γεύση, ελαιόλαδο, ...50 γραμμάρια. Θα συνεχίσω το ανακάτεμα. Ωραία. Και τώρα θα το ξαναβάλουμε στη φωτιά για να δέσει. Λοιπόν, το έχω βάλει στη φωτιά, έχω ενάψει τη φωτιά μου, ανακατεύω. Μην το βάλετε full, έτσι, λίγο χαμηλά. Να το ανακατέψουμε, να σφίξει λιγάκι, να δέσει. Και το πόσο πικτήτη θέλετε τώρα είναι ανάλογα πόσο θα την αφήσετε στη φωτιά. Προσοχή όμως, γιατί όταν κρυώνει σφίγγει. Έχετε την ασφάλεια από το ζουμάκι βέβαια. Ωραία. Θα μου τη βράσετε κατά αυτόν τον τρόπο για 5 λεπτάκια, δεν χρειάζεται παραπάνω. Απλά να δέσει λίγο η φάβα μετά την πολτοποίηση. 5 λεπτά μετά αφαιρούμε από τη φωτιά και αφήνουμε να κρυώσει. Αφού έχουμε αφήσει την φάβα μας να κρυώνει, σε ένα μικρό τηγανάκι θα βάλω ελαιόλαδο, να καλύψω τον πάτο του τηγανιού, θα βάλω κρεμμύδι και θα το τσιγαρίσω να το καραμελώσω. Έχω αφήσει λιγάκι τη φάβα να σταθεί, βλέπετε έχει πήξει, όμως δεν έχει κρυώσει καλά και δεν έχει σφίξει αρκετά. Όσο κρυώνει θα σφίγγει. Σερβιρισμένη και έτοιμη, θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Μην ξεχνάτε τον διαγωνισμό που θα μπει στο προφίλ μου για 10 συσκευασίες, 2 καλάθια από 5 συσκευασίες το καθένα. Εμείς θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο, σε μια καινούργια συνταγή. Να είστε καλά.